Ακούτε ένα μήνυμα της σειράς «Λίγες στιγμές με την Αγία Γραφή». Η ανθρώπινη ζωή όπως κατάντησε είναι χάλια. Αυτό το βλέπει ο καθένας μας. Κανείς δεν είναι ευχαριστημένος από όσα ζει και από όσα βλέπει ολόγερά του. Κανείς δεν είναι αισιόδοξος για τη συνέχεια. Με ένα στόμα όλοι μας αναγνωρίζουμε την κατάσταση και αναρωτιόμαστε. Πού πάμε, τι θα απογίνουμε? Το περίεργο όμως είναι ότι ενώ ρωτάμε για το τι θα απογίνουμε, ποτέ δεν ρωτάμε γιατί καταντήσαμε έτσι, ποια η αιτία, ποιο σφάλμα, ποια βασική θα πρέπει να είναι λοξοδρόμηση μας έφερε εδώ που είμαστε, και ακόμα τι θα μπορούσε να γίνει για μια διόρθωση, για μια αποκατάσταση των πραγμάτων. Αυτά δεν τα ρωτάμε ποτέ. Βλέπεις, όταν το σύμπτωμα μιας αρρώστιας φανεί επάνω μας, ο γιατρός ποτέ δεν θα ασχοληθεί με το τι θα απογίνει με μας, αλλά με το ποια υπήρξε η αιτία, ποια είναι η αρρώστια αυτή καθ' αυτή, ώστε να προσπαθήσει να την καταπολεμήσει στη ρίζα της, προτείνοντας τα κατάλληλα φάρμακα και τον κατάλληλο τρόπο θεραπείας. Ένα δε από τα κύρια θέματα με τα οποία ασχολείται η βίβλος, η Αγία Γραφή, είναι και αυτό. Για κάτι ανάλογο άλλωστε ήρθε και ο Χριστός στον κόσμο, όπως η βίβλος μας λέει. Να κάνει γνωστή την αιτία της κακοδαιμονίας μας, να την ονομάσει στο ακριβές όνομά της και να προσφέρει την ανάλογη θεραπεία. Ο Ιησούς Χριστός, το ασύγκριτο και ασυναγώνιστο αυτό πρόσωπο με τη Θεία Προέλευση. Ο Ιησούς Χριστός, που είναι η αλήθεια και η ζωή και το φως για κάθε άνθρωπο που έρχεται στον κόσμο. Ο Ιησούς Χριστός, που προσφέρεται να γίνει ο πιο ευγενικός και ο πιο πιστός φίλος του αμαρτωλού ανθρώπου. Ο Ιησούς Χριστός, που όποιος τον πίστεψε και τον αγάπησε, ξέφυγε τη χρεοκοπία και με θρίαμβο επέτυχε στη ζωή. Ο Ιησούς Χριστός, που ήρθε για τον καθένα, για όλους μας, για σένα, φίλε μας αγαπημένε που μας ακούς, που κατά κάποια θεία βουλή αγάπης και μέριμνας για τη ζωή σου, ακούς το μήνυμα τούτο σήμερα. Η μεγαλύτερη δε λοξοδρόμηση που έχεις μέχρι τώρα κάνει, δεν είναι η αμαρτωλή ζωή που ζεις, τα ψέματα, οι ρηχότητες, οι ασυνέπειες, αλλά η παράληψή σου, η αμέλειά σου να γνωρίσεις ποιος είναι αυτός που λέγεται Ιησούς Χριστός και τι προσφέρει σε σένα. Αν το αναγνώριζες αυτό και έκανες μια στροφή 180 μοίρες, αρχίζοντας να μελετάς το λόγο του και να του μιλάς συχνά λέγοντάς του την ανάγκη σου, θα σωζόσουν. Θα έκανες δική σου τη συγχώρηση που το αίμα του επέτυχε όταν εχύθηκε στο σταυρό για σε. Θα αναγεννιώσουν με την ενέργεια του Αγίου Πνεύματος σε μια νέα γλυκιά ζωή. Και όλα στη ζωή σου θα πήγαιναν κατευχήν και κάτω από την ευλογία του Θεού. Αγαπητέ φίλε, άρχισε να μελετάς την Καινή Διαθήκη. Αν δεν έχεις μια, ζήτησέ μας. Θα σου τη στείλουμε αμέσως και δωρεάν. Γεια χαρά σου.